μια ακόμη εμπειρία στο Άγιο Όρος, ένα τριήμερο με μια νέα παρέα, μια πολύ καλή παρέα. Είδαμε ένα Άγιο Όρος με χιόνι που δεν το περίμεναμε. Περιπατητές στο Άγιο Όρος, ένα προσκύνημα στο περιβόλι της Παναγιάς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την εμπειρία. Ήταν εμπειρία ζωής, ήταν όνειρο πολλών χρόνων. Ένα ακόμα σταμάτημα του χρόνου, μια ασχολήτηση σε ένα τόπο με άπειρες εμπειρίες. 7 καινούργιοι άνθρωποι, μοναδικοί άνθρωποι, μοναδική παρέα. Άγιο Όρος με χιόνι, κάτι πολύ σπάνιο για όλο τον κόσμο, κάτι που το είδαμε και εμείς για πρώτη φορά. Για μας βέβαια ήταν πολύ ωραίο ότι συνοδεύσαμε 4 νέα παιδιά στο Άγιο Όρος και προφανώς είδαμε πραγματικά ότι γίνανε σχεδόν με πολύ καλές εντυπώσεις.